Ενώ η ημερομηνία κυκλοφορίας είναι αρκετά αργότερα φέτος, οι διαρροές συνεχίζουν να αποκαλύπτουν τα σχέδια της Samsung για τη σειρά Galaxy S26. Στην τελευταία διαρροή έχουμε μια καλύτερη εικόνα για το υλικό και πώς αλλάζει ο σχεδιασμός του Galaxy S26 Ultra. Εικόνες και ένα σύντομο βίντεο που δημοσιεύτηκαν από τον OnLeaks δείχνουν φαινομενικά μοντέλα του Galaxy S26 Ultra. Το συνολικό σχήμα του Ultra φαίνεται σχεδόν ίδιο με το περσινό Galaxy S25 Ultra με τις στρογγυλεμένες γωνίες του. Αλλά αυτή τη φορά το μοντέλο της κάμερας έχει ενημερωθεί με έναν σχεδιασμό που θυμίζει το εξόγκωμα της κάμερας του Galaxy Z Fold 7. Οι τρεις κύριοι φακοί βρίσκονται σε μία μικρή, ανυψωμένη νησίδα πάνω από το υπόλοιπο πίσω μέρος της συσκευής. Όπως έχουν σημειώσει πολλοί τα τελευταία χρόνια, η επιλογή σχεδιασμού της Samsung να τοποθετεί το εξόγκωμα της κάμερας στην άκρη αριστερά της συσκευής οδηγεί σε κούνημα ολόκληρης της συσκευής πάνω σε ένα τραπέζι. Αυτό το χαρακτηριστικό δεν είναι ασυνήθιστο στα smartphone, αλλά το διπλά ανυψωμένο εξόγκωμα στο Galaxy Z Fold 7 το κάνει ακόμα πιο απογοητευτικό. Η επιλογή της Samsung να επεκτείνει αυτό το χαρακτηριστικό στο Galaxy S26 Ultra και την υπόλοιπη σειρά σημαίνει ότι πιθανότατα θα δούμε αυτό το πρόβλημα να επιδεινώνεται στη νέα γενιά. Ο λόγος για το μεγαλύτερο εξόγκωμα της κάμερας είναι πιθανώς λόγω του λεπτότερου σασί που υποτίθεται ότι κατασκευάζει η Samsung φέτος. Αυτό το πρόβλημα λύνεται σε μεγάλο βαθμό με μια θήκη κατάλληλου πάχους. Ωστόσο, για εκείνους που θέλουν να χρησιμοποιούν τη συσκευή χωρίς θήκη, ο σχεδιασμός της Samsung είναι μια ενόχληση αν δεν κρατάτε τη συσκευή όλη την ώρα. Η σειρά Galaxy S26 αναμένεται να κυκλοφορήσει το Φεβρουάριο.